Παρουσία αρκετού κόσμου πραγματοποιήθηκε εχθές στο καφέ Μπάρφλου της Κοζάνης η παρουσίαση του βιβλίου της νεαρής Ηλιάννας Κλιτσογιάννη με τίτλο «Πριν χαθεί το όνειρο». Την παρουσίαση συντόνισε η Χριστίνα Κλιτσογιάννη, ενώ για το βιβλίο μίλησαν οι φιλόλογοι Ιωάννα Κουτζαμάνη και Θεοδώρα Μουστάκα, καθώς και η Σταυρούλα Ορφανίδου, απόφοιτη του Παιδαγωγικού Τμήματος Δημοτικής Εκπαίδευσης, αλλά και η Όλγα Κούρτογλου, διδάκτορ Φιλοσοφίας Λογοτεχνίας του Πανεπιστημίου του Johannesburg. Αποσπάσματα του βιβλίου απήγγειλε ο σκηνοθέτης Νίκος Κουρού. Το «Πριν χαθεί το όνειρο» είναι ένα νεανικό εφηβικό μυθιστόρημα, το οποίο το έγραψα περίπου στην ηλικία των 15 ετών. Αγγίζει κυρίως τις ανησυχίες που αντιμετωπίζει ένας έφηβος, μία έφηβη, εκείνη την περίοδο. Αγάπη, φιλία, απογοήτευση, όλα μαζί, και νομίζω είναι ένα βιβλίο που θα αγγίξει αυτές τις ηλικίες, γιατί μπορεί να τους βοηθήσει σε πάρα πολλά πράγματα και να τους βοηθήσει στο να μην πιστέψουν τα όνειρά τους και να τα κυνηγάνε. Είναι το πρώτο σου βιβλίο, φαντάζομαι. Είναι το πρώτο μου βιβλίο, ναι. Ελπίζω να πάει καλά, ελπίζω να το αγαπήσει ο κόσμος. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για έναν συγγραφέα ο κόσμος να αγαπάει τη δουλειά του. Έχω κάποια σχέδια στο μυαλό μου. Έχω ήδη σχεδόν έτοιμη την επόμενη μου δουλειά. Είμαστε στις διορθώσεις. Ευελπιστώ να τελειώσω με εξεταστική και πτυχίο για να μπορέσω να αφοσιωθώ και να ασχοληθώ αποκλειστικά με αυτό. Το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι είναι μια ιστορία η οποία βασίζεται σε πραγματικά γεγονότα κατά κύριο λόγο, με λίγο ίσως φαντασία. Απλά θα εξιστορεί μια ιστορία μιας κοπέλας που πέρασε και εκείνη πάρα πολύ δύσκολα στη ζωή της, αλλά αγγίζει την άλλη πλευρά, αγγίζει την πλευρά του απαγορευμένου. Τα περισσότερα δεν θα τα αποκαλύψω, νομίζω. Και πότε περίπου Τώρα, επειδή λόγω και των παρουσιάσεων με το πρώτο μου βιβλίο, είμαι στις διορθώσεις για το δεύτερο. Θέλω να πιστεύω ότι μέσα στο χρόνο θα βγει και το επόμενο. Λοιπόν, καταρχάς να πω ότι είμαι πολύ συγκινημένη που συμμετέχω σε αυτή την παρουσίαση. Πραγματικά για έναν εκπαιδευτικό είναι πολύ σημαντικό να βλέπει τους μαθητές να εξελίσσονται, να δημιουργούν, να κερδίζουν τη ζωή. Γι' αυτό και δέχτηκα με πολύ μεγάλη χαρά όταν μου το πρότεινε η Ηλιάννα. Το βιβλίο της είναι ένα πολύ δροσερό, εφηβικό μυθιστόρημα με πρωταγωνιστές εφήβους, και μέσα από τις σχέσεις τους, τις πρωταγωνίστριας της Αλίκης και όλων των άλλων, φαίνεται όλη η ζωή τους, οι παρέες τους, τα ενδιαφέροντά τους, οι αγωνίες τους, οι πρώτοι έρωτες, ακόμα και η απώλεια, ο θάνατος, και πώς το αντιμετώπισε η πρωταγωνίστρια με την βοήθεια των φίλων της. Έχει happy end και αυτό είναι πολύ σημαντικό, και πιστεύω ότι πολλά από τα στοιχεία του βιβλίου είναι και αυτοβιογραφικά για την Ηλιάννα. Και προτείνω να το διαβάσουν όλοι, ειδικά οι έφηβοι, αλλά και όχι μόνο.